Καλημέρα παιδιά. Στο σημερινό βίντεο μου έχει έρθει αυτή εδώ πέρα η οθόνη. Είναι του... όχι υπολογιστής, αλλά θα συνδέω εδώ πέρα το PlayStation και θα παίζω κανονικά. Λοιπόν, είναι αυτή εδώ πέρα. Αυτή είναι η παλιά θήκη του κινητού μου, μην δίνετε σημασία. Λοιπόν, άργησα λίγο να ανοίξω το βίντεο παιδιά, επειδή μου ήρθε πολύ πρωί και δεν μπορούσα να τη συναρμολογήσω πρωί-πρωί. Αλλά την είχα ακουμπήσει έτσι από το πρωί, μου είχε έρθει κοντά στις 8 παρά 10, 8 παρά 20, κάπου εκεί. Οκ, λοιπόν, τώρα τι θα κάνω, την έχω αφήσει έτσι, μου ήρθε, άνοιξα το κουτί εκεί, 7 η ώρα νύχταζα, 7.30 κάπου εκεί ήρθε περίπου. Την άφησα εδώ και σήμερα θα συνεχίσω να τη φτιάχνω γιατί δεν το άρχισα ποτέ, ωραία. Καταρχάς, αυτό είναι το HDMI του PS5, το αφήνουμε ήσυχο. Εμένα με νοιάζει να δουλέψει η τηλεόραση και δεν ξέρω από πού την ανοίγω. Καταρχάς ανοίγω το πολύμπριζο και αυτό είναι το καλό της τηλεόρασης, ίσα απλά δεν πρόλαβα να τη δω. Και το βάζω στην πρίζα, μάλλον έτσι δεν είναι? Δεν βλέπετε και τίποτα. Ωραία, μπήκε. Άναψε ένα λαμπάκι, για να την ανοίξω. Ανοίγει. Εν τω μεταξύ είναι το ok, δεν ξέρω γιατί. Έχει κουφόβρα σήμερα. Οκ, έχει και κοντρολάκι, του έχω βάλει μπαταρίες. Αυτό είναι. Γυαλίζει, γυαλιστερό, ωραίο. Οπότε, έτσι, τι είναι αυτό, δεν καταλαβαίνω. Τη σύνδεσα, τώρα όμως πρέπει να συνδέσουμε το PS5 με τηλεόραση και δεν έχω ιδέα πώς. Άρα θα την γυρίσω λίγο έτσι. Ωραία, καλώδια. Πρέπει να βρούμε το HDMI. Πού είναι το HDMI, κάπου εδώ είναι. Καταρχάς είναι η Samsung. Ποια Samsung είναι? Δεν ξέρω, τέλος πάντων. Παίρνω το HDMI. Το HDMI αυτό δεν είναι, αυτό εδώ? Αυτό εδώ δεν είναι το HDMI? Το γράφει κιόλας. Τώρα από το κινητό βλέπω, το κινητό τώρα λειτουργεί σαν καθρεφτάκι. Οπότε κάνω... Έλα βρε καλό μου, πες με, εντάξει. Ωραία, μπήκε. Επόμενο βήμα, να βάλουμε το PlayStation στην πρίζα. Εδώ είναι η πρίζα του PlayStation, αυτή εδώ. Ωραία, λειτουργήσε. Μπήκε. Ασθενέσει καθόλου σήμα, γιατί... Λοιπόν, παίρνω την καρέκλα και τη σπρώχνω προς τα εκεί να φύγει. Και σπρώχνω την οθόνη τώρα προς τα μέσα. Έχω συνδέσει και από το πρωί αυτό εδώ πέρα το καλώδιο και το ποντίκι. Τώρα θα προσπαθήσω να ανοίξω το PS5. Κάπου εδώ δεν είναι. Ωραία, άνοιξε. Το ξανασπρώχνουμε μέσα. Για να δούμε, θα το βρει, θα το διαβάσει. Αυτός εκεί είμαι εγώ, για να δείτε πόσο γυαλιστερή είναι η οθόνη, έτσι. Ωραία, το διαβάζει από ό,τι φαίνεται. Ωραία. Θέλω να δω την ανάλυση. Ωραία. Βάλε και τον κωδικό μου. Να μπούμε σε ένα παιχνίδι. Βασικά μισό να σβήσει το φως. Ωραία, θα μείνει έτσι. Έτσι θα το αφήσω εδώ πέρα. Πρέπει να πιάσουμε κάτι, τα καλώδια με tie wrap. Δεν ξέρω, κάτι θα βρω πάντως. Καλώδια όλα εδώ πέρα. Οπότε για πάμε να το δείτε ολόκληρο. Θα βγει γενικότερα μικρό το βίντεο. Για πείτε μου γενικότερα πώς φαίνεται, πώς δείχνει. Καλό δείχνει. Έτσι είναι το setup πλέον. Μαζί με το background εδώ πέρα, που είναι, δεν έχει καν φωτισμό. Οπα. Και από το πλάι. Εδώ πίσω κάπως έτσι είναι. Και από εδώ. Πολλά. Λοιπόν, το βίντεο δεν βγήκε τεράστιο. Εντάξει, βλογκάκι ήταν μικρό.
Απλώς δεν είχα τη βιντεάκι να κάνω και λέω γιατί να μην σας το δείξω αφού έχω να κάνω κάτι. Τέλος πάντων, θα ρυθμίσω εγώ κάποια πραγματάκια που θέλω επιπλέον. Και αυτά, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Like, subscribe και γεια σας. Και comment και hype. Κάντε τα όλα ό,τι σας δείχνει, κάντε το. Άντε bye.